ο μεγαλύτερος αντιδραστήρας πυρηνικής σύντηξης στον κόσμο ολοκληρώθηκε επιτέλους, αλλά δεν θα λειτουργήσει για άλλα 15 χρόνια. Ο αντιδραστήρας σύντηξης ITER, που αποτελείται από 19 ογκώδη πυνία, τυλιγμένα σε πολλαπλούς σπυροειδείς μαγνήτες, ήταν αρχικά προγραμματισμένος να ξεκινήσει την πρώτη του πλήρη δοκιμή το 2020. Τώρα οι επιστήμονες λένε ότι θα πυροδοτηθεί το 2039 το νωρίτερο. Αυτό σημαίνει ότι η ισχύ σύντηξης, της οποίας το tokamak του ITER βρίσκεται στην πρώτη γραμμή, είναι πολύ απίθανο να φτάσει εγκαίρως για να αποτελέσει λύση για την κλιματική κρίση. Ο μεγαλύτερος πυρηνικός αντιδραστήρας στον κόσμο και προϊόν συνεργασίας μεταξύ 35 χωρών περιέχει τον πιο ισχυρό μαγνήτη στον κόσμο, καθιστώντας τον ικανό να παράγει μαγνητικό πεδίο 280.000 φορές ισχυρότερο από αυτό που θωρακίζει τη Γη. Ο εντυπωσιακός σχεδιασμός του αντιδραστήρα συνοδεύεται από μια εξίσου βαριά τιμή. Αρχικά προβλεπόταν να κοστίσει περίπου 5 δισεκατομμύρια δολάρια και να πυροδοτηθεί το 2020. Τώρα, λόγω των καθυστερήσεων, ο προϋπολογισμός του έχει ξεπεράσει τα 22 δισεκατομμύρια δολάρια. Οι επιστήμονες προσπαθούν να εκμεταλλευτούν τη δύναμη της πυρηνικής σύντηξης, τη διαδικασία με την οποία καίγονται τα αστέρια, για περισσότερα από 70 χρόνια. Με τη σύντηξη ατόμων υδρογόνου για την παραγωγή ηλίου κάτω από εξαιρετικά υψηλές πιέσεις και θερμοκρασίες, τα αστέρια μετατρέπουν την ύλη σε φως και θερμότητα. Δημιουργούν έτσι τεράστιες ποσότητες ενέργειας χωρίς να παράγουν αέρια θερμοκηπίου ή ραδιενεργά απόβλητα μεγάλης διάρκειας. Αλλά η αναπαραγωγή των συνθήκων που βρίσκονται μέσα στις καρδιές των αστεριών δεν είναι απλή υπόθεση. Αυτός είναι και ο λόγος που υπήρξαν τόσες καθυστερήσεις μέχρι την ολοκλήρωση του μεγαλύτερου πυρηνικού αντιδραστήρα. Η πυρηνική ενέργεια είναι ένα καθαρό είδος ενέργειας που μπορεί να βοηθήσει στην αντιμετώπιση της κλιματικής αλλαγής και την προστασία του περιβάλλοντος.